στο γήπεδο. Και ειδικά επαναλαμβάνω από την αποτελεσματικότητα του Ολυμπιακού. Ο Διόγκο αποφεύγει. Διόγκο! 3-0! 3-0 από τον Διόγκο! Εκπληκτικό γκολ. Εκπληκτικό γκολ. Μπράβο, εκπληκτικό γκολ. Η εικόνα και ο ήχος περιγράφει επακριβώς τι γίνεται τώρα στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Λουίς Διόγκο και 3-0 Ολυμπιακός Μπενφίκα σε ένα μεγάλο ερυθρόλευκο πάρτι. Είδατε πως απέφυγε το Σίτνεϊ και μπροστά από τον Κιμ τον πλασάρει υποδειγματικά. 3-0 κανείς μπαράλια ο Διόγκο εδώ στον Κιμ, που για το 50% των δικαιωμάτων του η Μπενφίκα πλήρωσε 5 εκατομμύρια ευρώ, αλλά σε αυτή τη φάση τα κλαίει. Και εδώ ο Διόγκο με τον Τζόρτζεβιτς να πανηγυρίζουν